Το Low Vision Senior είναι μια πρωτοβουλία της Vision Rehabilitation, SEC, που στοχεύει στην προώθηση και παροχή υπηρεσιών εκπαίδευσης, προσαρμογής και αποκατάστασης για ηλικιωμένους με χαμηλή όραση στην Ελλάδα. Η απώλεια όρασης στους ηλικιωμένους αποτελεί μία από τις πιο παραμελημένες προκλήσεις φροντίδας στη χώρα μας. Μέχρι σήμερα δεν υπήρχαν οργανωμένες υπηρεσίες που να βοηθούν πολίτες τρίτης ηλικίας να προσαρμοστούν στις αλλαγές της όρασης και να διατηρήσουν την αυτονομία τους. Το Low Vision Senior αλλάζει αυτήν την πραγματικότητα για πρώτη φορά. Η πρωτοβουλία αυτή εκπαιδεύει οικογένειες και επαγγελματίες και δίνει στους ηλικιωμένους νέες δυνατότητες να μπορούν να διεκπεραιώνουν δραστηριότητες καθημερινής ζωής με ασφάλεια και όσο το δυνατόν περισσότερη αυτονομία. Κάθε ηλικιωμένος που αντιμετωπίζει απώλεια όρασης μπορεί με τη σωστή υποστήριξη να συνεχίσει να εξελίσσεται, να ευημερεί και να ζει μια όμορφη και πλήρη ζωή. Αν θέλετε να βοηθήσετε τον εαυτό σας ή κάποιο αγαπημένο σας πρόσωπο, επικοινωνήστε σήμερα με τη Vision Rehabilitation, SEC, στο www.viresec.com. Ακολουθήστε για πρακτικές συμβουλές, χρήσιμους πόρους και καθοδήγηση για την υποστήριξη ηλικιωμένων με αναπηρία όρασης. Μαζί μπορούμε να κάνουμε την καθημερινότητά τους πιο εύκολη, ασφαλή και ουσιαστική.